Καλησπέρα. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω στο τρίτο πλέον μέρος του Emerging Tech Forum 5. Είμαι ο Φέδωνας Καριοσυφίδης. Πώς συνδέομαι με δύο τρόπους, με τον τομέα του διαστήματος και το Future of Space Tech, που είναι το θέμα αυτού του πάνελ. Αεροναυπηγός ή μάλλον Aerospace Engineer. Παρακολουθώ τα θέματα και σαν εκδότης του περιοδικού Πτήση, που ασχολούμαστε και με το διάστημα. Πιστεύω ότι θα έχουμε μια ενδιαφέρουσα συζήτηση για τον λόγο του ότι οι ομιλητές, οι καλεσμένοι, ανήκουν βέβαια όλοι στον ίδιο χώρο, αλλά ο καθένας έχει διαφορετική σκοπιά και θα δει τα πράγματα και θα μας απαντήσει οριζόντια στις ίδιες ερωτήσεις, έτσι ώστε να μπορεί να γίνει πραγματικά μια σύγκριση του ποια είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα σε ό,τι αφορά το διάστημα, τις εφαρμογές του και βέβαια οτιδήποτε άλλο θα μπορούσε να αφορά το μέλλον, γιατί το διάστημα, ιδιαίτερα για τους νέους ανθρώπους, και μιλάω πολύ συχνά ιδιαίτερα με νέους οι οποίοι θέλουν να πάνε να σπουδάσουν, έχουν το ίδιο ερώτημα αν η αεροδιαστημική τεχνολογία, που είναι όραμα για πολλούς, έχει ουσία. Για να υπάρχει αυτή η συσχέτιση, εγώ θα ζητήσω από τους καλεσμένους με την πρώτη ερώτηση να μας κατατοπίσουν για το χώρο στον οποίο δραστηριοποιούνται και θα ξεκινήσω από την κυρία Πέτη Χαραλαμπούλου, CEO Geosystems Ελλάς, να μας πει και βέβαια με την ιδιότητα του μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Ελληνικών Βιομηχανιών Διαστημικής Τεχνολογίας και Εφαρμογών, γιατί θα ανακύψει στη συνέχεια αυτό το κλάστερ το οποίο υπάρχει στην Ελλάδα από το 2008, για το πώς αντιλαμβάνεται, και είναι κοινή ερώτηση από τη σκοπιά της, αλλά και γενικότερα το ρόλο της Ελλάδος στο οικοσύστημα της ευρωπαϊκής και διεθνούς διαστημικής τεχνολογίας και ίσως κάνοντας μια αναδρομή τα τελευταία 10 χρόνια, εάν αναπτύσσεται, εάν παραμένει στάσιμο ή αν είναι αποσπασματικό, και αυτό είναι που βλέπουμε σήμερα. Οπότε το ερώτημα σε εσάς. Ευχαριστώ πολύ για το ερώτημα. Τα τελευταία χρόνια, μετά το 2018, η Ελλάδα έχει μία πολύ καλή θέση στο ευρωπαϊκό στερέωμα όσον αφορά τις τεχνολογίες space. Όταν λέμε τεχνολογίες space, εννοούμε και downstream space και midstream space και upstream space. Εκείνο που διαφοροποιεί τη χώρα μας είναι το ότι επειδή είμαστε μικρή χώρα και επειδή τα προηγούμενα χρόνια δεν υπήρχε μια αντίστοιχη συνέχεια της ανάπτυξης των τεχνολογιών, ενώ οι υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες είχαν μια συνέχεια από τη δεκαετία του 60 έως σήμερα, εδώ στην Ελλάδα κατασκευάζουμε τμήματα που αφορούν τεχνολογίες space και όχι ένα ολοκληρωμένο δορυφορικό σύστημα. Αλλά όλες οι εταιρείες που βρίσκονται στην ΕΒΔΤΕ έχουν βρει το χώρο τους στο οικοσύστημα της χώρας αλλά και της Ευρώπης, και θέλω να τονίσω κιόλας ότι τα τελευταία χρόνια μέσω του Recovery Fund και του προγράμματος των μικροδορυφόρων αυτό έχει αναπτυχθεί ακόμη περισσότερο. Άρα θεωρούμε ότι αν υπάρχει μία συνέχεια και μία στρατηγική, και τα επόμενα χρόνια θα βαδίζουμε σε ρυθμούς ανάπτυξης. Σίγουρα θα πρέπει να έχουμε συγκεκριμένους στόχους. Δεν μπορούμε να κάνουμε αυτά τα οποία κάνει η Γαλλία στην Τουλούζ, δεν μπορούμε να κάνουμε αυτά που κάνει η Γερμανία στη Βρέμη. Μπορούμε όμως να έχουμε ανάπτυξη εάν βάλουμε συγκεκριμένους στόχους, δηλαδή να προτεραιοποιήσουμε σύμφωνα με την εθνική πολιτική που χαράσεται το τελευταίο χρονικό διάστημα, κάποιους στόχους και να επενδύσουμε περισσότερο σε αυτούς. Η ίδια ερώτηση στον κύριο Τηλέμαχο Ματιάκη, που έχει την ιδιαιτερότητα σαν Technical Director της Kenotom, ότι από ένα τομέα μεταπήδησε στο τομέα του διαστήματος, και η ερώτηση είναι ίδια για το πώς αντιλαμβάνεται γενικότερα και ειδικότερα τον ρόλο της Ελλάδος και αν μπορεί να κάνει μια αναδρομή, ιδιαίτερα δεδομένου ότι έχετε αρκετά χρόνια που ασχολείστε με το χώρο, να μας πείτε ακριβώς αυτή την εμπειρία. Ναι.
Πρώτα απ' όλα, δύο λόγια για την Kenotom. Είμαστε μια εταιρεία ανάπτυξης ενσωματωμένων συστημάτων για εξειδικευμένες safety critical ή mission critical εφαρμογές. Εφαρμογές δηλαδή που το κόστος να αποτύχεις είναι πολύ μεγάλο και έτσι πρέπει να ακολουθείς συγκεκριμένες διαδικασίες ανάπτυξης. Προερχόμαστε από το χώρο της αυτοκινητοβιομηχανίας εδώ και 11 χρόνια και στο πάνελ εδώ προηγούμενες χρονιές μιλούσα για το αυτοκίνητο. Ο λόγος που είμαι σε αυτό το πάνελ φέτος είναι ότι τα τελευταία 2 χρόνια κάνουμε μια συντονισμένη προσπάθεια να επεκταθούμε και στη διαστημική τεχνολογία. Προσπάθεια που έχει αρχίσει να φέρνει αποτελέσματα. Οπότε θα σας μιλήσω από τις εμπειρίες μας, σαν μια εταιρεία που έχει μια τεχνολογία σε ένα άλλο χώρο, προσπαθεί και έχει κάνει κάποια βήματα στο χώρο του διαστήματος. Για μένα, αν μιλάμε για το ελληνικό οικοσύστημα, ήταν λίγο έκπληξη να δω ότι υπάρχει ένα σημαντικό. Δεν θα έλεγα σημαντικό, προφανώς αν το συγκρίνουμε με Γαλλία, αλλά ακόμα και με χώρες της Ανατολικής Ευρώπης είμαστε πίσω. Αλλά παρόλα αυτά υπάρχει ένα οικοσύστημα στην Ελλάδα που στην αυτοκινητοβιομηχανία δεν υπάρχει. Το ότι η Ευηδητέ έχει περίπου 70 μέλη ήταν μια ευχάριστη έκπληξη όταν αρχίσαμε να ασχολούμαστε και πραγματικά φαίνεται ότι υπάρχουν εταιρείες που είναι πολλά χρόνια στο χώρο, έχουν εμπειρία, έχουν γνώσεις και μέσω συνεργασιών μπορούμε να πάμε και παραπέρα. Φυσικά είμαστε πίσω, όπως είπα, σε σχέση με άλλες ευρωπαϊκές χώρες και χρειάζεται συντονισμένη προσπάθεια, χρειάζονται χρηματοδοτήσεις που θα κατευθυνθούν με κάποια στρατηγική και κάποιους άξονες, έτσι ώστε και εταιρείες, και καινούργιες εταιρείες να μπορέσουν να μπουν στο χώρο, αλλά μέσω συνεργειών να μπορέσουν και οι εταιρείες που ήδη υπάρχουν μαζί με τις καινούργιες να οδηγήσουν σε κάτι πιο ολοκληρωμένο και πιο μεγάλο. Ο κύριος Πάολο Φιωραβάντη, CEO Circuits Integrated. Να μας πείτε δύο λόγια πρώτα για τη δραστηριότητά σας. Ναι. Και στην ίδια ερώτηση για το πώς αντιλαμβάνεστε εσείς από το συγκεκριμένο τομέα με τον οποίο ασχολείστε το οικοσύστημα του ελληνικό, συγκριτικά. Ωραία. Πολύ... πρώτα απ' όλα ευχαριστώ. Γιατί... Να είστε καλά. Η εταιρεία μας δουλεύει σε αναλογικά και mixed signal κυκλώματα ηλεκτρονικά σε integrated circuits. Έχουμε ξεκινήσει σαν design service house και μετά κάναμε μια μετατροπή σε προϊόν. Προσπαθούμε σήμερα να εφαρμογούμε μια integration, συγγνώμη που βάλω αγγλικά μέσα, ένα καινούριο προϊόν για SATCOM. Και αυτό είναι το λόγο που αρχίσαμε η εμπειρία μας με το EVTT και την εμπειρία μέσα στο Business Incubator του ESA στην Αθήνα. Και μπήκαμε σε μια οικογένεια, όπως έχω μόλις πει, που είναι μεγάλη και μεγαλώνει και προσφέρει ένα ζεστό περιβάλλον. Ειδικά το Integrator ήταν μια έκπληξη. Μας βοηθήσανε πολύ με τα πρώτα βήματα στον περιβάλλον του διάστημα σε ευρωπαϊκό επίπεδο και μας επιτρέψαν να μαθαίνουμε τι χρειάζεται για να κάνεις τέτοια βήματα. Τώρα είμαστε σε μια φάση που είμαστε έτοιμοι να πραγματοποιούμε το πρώτο προϊόν μας που περιμένουμε στη μέση την προηγούμενη χρονιά, η επόμενη χρονιά. Και από εκεί ελπίζουμε με το Venture Capital Raising που περιμένουμε να εφαρμογούμε όλο το σχέδιο και να προσφέρουμε ένα ολόκληρο προϊόν για την κοινότητα εδώ στην Ελλάδα, για το CubeSat activities και small satellites γενικά, που μπορούν και σήμερα να to be launched από την Ελλάδα και μελλοντικά να μεγαλώσουμε σε ένα επίπεδο ευρωπαϊκό και hopefully more. Και βέβαια η κυρία Κατερίνα Πανοπούλου, Managing Director OHB Ελλάς, να μας πείτε δύο πράγματα για τη δραστηριότητα. Στην ίδια ερώτηση, αλλά θα ξεκινήσω και τη δεύτερη από εσάς. Δηλαδή το πρώτο, πώς αντιλαμβάνεστε από τη σκοπιά σας το γενικότερο ρόλο της Ελλάδος, αλλά και δεύτερον, ποιες είναι οι βασικές προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι εταιρείες σας, οι εταιρείες του χώρου, στη σημερινή ελληνική πραγματικότητα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για την πρόσκληση σε αυτό το πολύ ενδιαφέρον πάνελ.
Θα μου επιτρέπετε να πω λίγα πράγματα για όσους δεν γνωρίζουν για τον όμιλο της OHB, για να καταλάβουμε τι κάνει και τι κάνει και τι θέλουμε να κάνουμε στην Ελλάδα. Ο όμιλος OHB είναι ένας από τους τρεις μεγαλύτερους ομίλους στην Ευρώπη παραγωγής διαστημικών συστημάτων. Όταν λέω διαστημικά συστήματα, εννοώ δορυφόρους όλων των ειδών, τηλεπικοινωνιακούς, παρατήρηση της γης, άμυνας για επιστήμη όλων των ειδών και πλοήγηση, πυράβλους και ground segment και όλο το κομμάτι που αφορά το interface με τον τελικό χρήστη. Ο όμιλος απασχολεί πάνω από 3.500 μηχανικούς σε 12 χώρες στην Ευρώπη, με κεντρικά τη Γερμανία, εκεί ήμουνα και εγώ αρκετά χρόνια, με κύκλο εργασιών 2 δις το χρόνο. Ούσα κιόλα στην Γερμανία αρκετά χρόνια, δουλεύοντας σε μεγάλα ευρωπαϊκά προγράμματα, όπως είναι παράδειγμα το Γαλιλαίο, το ευρωπαϊκό GPS που έχουμε κατασκευάσει, και άλλα προγράμματα, και από τη θέση τα τελευταία χρόνια του procurement, από τα πράγματα που πάντα αναρωτιόμουν είναι τελικά η Ελλάδα, που είναι μέρος του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος, της ESA, τα τελευταία 20 χρόνια πια, τι κάνει στο space. Δηλαδή, παράδειγμα, θέλουμε να φτιάξουμε έναν δορυφόρο, ξέρουμε ότι οι μπαταρίες θα τις βρούμε από την Ισπανία, από την εταιρεία TADE ή από τη Γαλλία, από την άλλη εταιρεία. Οι solar panels θα προμηθευτούμε από την Χύψη Ωμέγα εταιρεία στην Ευρώπη. Φτάναμε στην Ελλάδα, τελικά τι παράγουμε. Ξέρουμε ότι έχει γίνει μια μεγάλη, για τα δεδομένα Ελλάδας, χρηματοδότηση σε space από το 2005, σταδιακά μπήκαμε κι εμείς στο χώρο ως Ελλάδα, αλλά τελικά αυτό που είδα, και κάνοντας μετά zoom πιο πολύ ακόμα από το 2018 και μετά που επενδύσαμε στην Ελλάδα και στείνουμε εδώ τη θυγατρική, ότι υπάρχει ένα scattering πολλών τεχνολογιών με χαμηλό TRL, δηλαδή TRL 2-3 μέχρι 4, αλλά όλα αυτά δεν βλέπουμε να έχουν γίνει προϊόντα. Οπότε, ένας από τους κύριους στόχους μας που ήρθαμε στην Ελλάδα είναι να βρούμε ένα υποσύστημα, ένα σύστημα το οποίο να ξέρουμε ότι αποτελεί πολύ καλό σημάδι για μια ανταγωνιστική αγορά της Ευρώπης, που θα προσφέρει και την ανεξαρτησία της Ευρώπης για τεχνολογίες, που είναι πολύ key σημείο και με βάση την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και την Ευρωπαϊκή Υπηρεσία Διαστήματος. Μια τεχνολογία που να μπορεί να κατασκευαστεί στην Ελλάδα και να υπάρχει ένα background από τα ερευνητικά ιδρύματα, τα πανεπιστήμια και τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις να το στηρίξουν, δεδομένου ότι είμαστε integrator, οπότε βασιζόμαστε στην εφοδιαστική αλυσίδα, και να είναι και στο roadmap της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και της Ευρωπαϊκής Υπηρεσίας Διαστήματος. Και ουσιαστικά ο στόχος μας είναι τεχνολογίες οι οποίες ουσιαστικά γίνονται στην Ελλάδα, δηλαδή είναι actually made in Greece και όχι απλά procured by Greece, που είναι δυστυχώς κάτι που βλέπουμε πάρα πολύ συχνά γύρω μας και στο διαστημικό τομέα. Τελικά, τι είναι αυτό που όντως γίνεται made in Greece και όχι απλά αγοράζεται από την Ελλάδα. Και θέλουμε πολύ να αναπτύξουμε ένα σύστημα στην Ελλάδα. Έχουμε ήδη ξεκινήσει, πετάει ήδη κάποιος αλγόριθμος σε δορυφόρο στη ΣΥΖΑ, που με ένα έξυπνο υπολογιστή, ο οποίος θα είναι πάνω στο δορυφόρο, μπορεί να έχουμε ένα ελληνικό προϊόν και να προάγουμε έτσι ελληνικές εξαγωγές, που θεωρώ ότι είναι από τα μεγαλύτερα προβλήματα της Ελλάδας, ότι παρόλο που δαπανούνται πολλά εκατομμύρια, δεν έχουμε ακόμα ελληνικές εξαγωγές σε συγκεκριμένο προϊόν, ή κυρίως στο κομμάτι του upstream στο διαστημικό τομέα. Κυρία Χαραμποπούλου, και πάλι σε εσάς, μιλήσατε προηγουμένως και για εθνική στρατηγική. Και εγώ θα το θέσω ως εξής το ερώτημα. Εάν ανάμεσα στις βασικές προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι εταιρείες του χώρου σήμερα στην Ελλάδα είναι η έλλειψη ουσιαστικής εθνικής στρατηγικής, η οποία θα μπορούσε να οδηγήσει σε συγκεκριμένα βήματα για την ανάπτυξη των εταιρεών και ιδιαίτερα την επικέντρωση σε τεχνολογίες του αύριο, οι οποίες θα μπορούσαν να μας δώσουν κάποιο πλεονέκτημα μέσα σε έναν χώρο στον οποίο δεν είμαστε αυτή τη στιγμή, όχι ανταγωνιστικοί, είμαστε μάλλον απόντες. Υπάρχει εθνική στρατηγική? Αρχικά θέλω να πω ότι δεν είμαστε απόντες, γιατί τα τελευταία χρόνια αυτό φαίνεται
με τα τηλεφωνήματα που χτυπάνε σε διάφορα γραφεία των εταιριών από Ευρωπαίους primes, οι οποίοι ζητούν συνεργασία. Αυτό σημαίνει ότι τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει κάποια σημαντικά βήματα. Εμείς, σαν εταιρεία, δραστηριοποιούμαστε από το 2009 στο χώρο του downstream space. Το τελευταίο χρονικό διάστημα έχουμε επενδύσει και σε κάποιες τεχνολογίες embedded συστημάτων, όπου κάποιους αλγορίθμους deep learning σε συνεργασία και με άλλες ευρωπαϊκές εταιρείες προσπαθούμε να τους ανάγουμε σε space συστήματα, δηλαδή να υπάρχει ένα chip στο δορυφόρο, το οποίο να διαβάζει απευθείας τα δεδομένα των εικόνων και να μπορεί να εντοπίσει κάποιο αντικείμενο, ούτως ώστε αυτό το αντικείμενο να γίνεται detect και αυτή η πληροφορία να δίνεται απευθείας. Αυτό θα πει ότι υπάρχει μία προσπάθεια από όλες τις εταιρείες, με στρατηγικούς στόχους, να δείχνουν μία ανάπτυξη και μία νέα πορεία. Εκείνο το οποίο λείπει είναι ένας εθνικός στόχος. Αυτή τη στιγμή, αυτή την περίοδο, έχει δοθεί ένα στάντι από την κυβέρνηση, ούτως ώστε να γραφτεί μία εθνική στρατηγική πολιτική. Αυτό όμως το στάντι έρχεται παράπλευρα με τα έργα των μικροδορυφόρων. Θέλω να πω ότι είμαστε εμπλεκόμενοι στα έργα των μικροδορυφόρων, δηλαδή η Sun Prime είμαστε σε ένα συμβόλαιο και η Sako Prime σε ένα άλλο. Οπότε βλέπουμε την κατάσταση εσωτερικά, αλλά όπως είπα πριν, τα έργα των μικροδορυφόρων είναι recovery fund. Το recovery fund κάποια στιγμή τελειώνει και θα πρέπει να υπάρχει συνέχεια. Και αυτό είναι το ζητούμενο, δηλαδή αυτό που χτίζεται αυτή τη στιγμή να μπορέσει μέσα από μία εθνική στρατηγική να έχει συνέχεια, ούτως ώστε σαν ελληνικές εταιρείες να μπορούμε να δείξουμε μία συνέπεια και στον Ευρωπαίο Prime για να συνεχίσει να χτυπάει το τηλέφωνο. Ελπίζω να συμβεί αυτό το πράγμα και ελπίζω, επειδή προηγουμένως υπήρχαν τουλάχιστον 2 πάνελ που αναφέρθηκαν πολύ συχνά στις εφαρμογές του διαστήματος, εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, αν και δεν ήταν δυνατόν να γίνει, αν όλοι αυτοί οι οποίοι συζητούσαν για αυτό το θέμα σηκώσαν ένα τηλέφωνο για να ρωτήσουν. Αλλά για να έρθω τώρα και πάλι στον κύριο Ματιά και επειδή μας εξηγήσατε τη μετάβαση, τη μετάπτωση από τον έναν τομέα στο άλλο, για σας ποιες ήταν οι μεγάλες προκλήσεις και πώς τις αντιμετωπίσατε, γιατί σίγουρα υπήρχαν. Πρώτα απ' όλα δεν τις αντιμετωπίσαμε, τις αντιμετωπίζουμε ακόμα. Θα έλεγα η μεγάλη πρόκληση για μας ήταν το κεφάλαιο εμπιστοσύνης που λείπει, γιατί τεχνολογία έχουμε ως ένα βαθμό και πολλά πράγματα είναι κοινά. Φυσικά υπάρχουν και πράγματα που είναι διαφορετικά ανάμεσα σε αυτό που ξέρουμε να κάνουμε και αυτό που πρέπει να κάνουμε στη διαστημική τεχνολογία, αλλά το ότι μπορούμε να μάθουμε και να αναπτύξουμε ενσωματωμένα συστήματα σε καινούριες κατευθύνσεις είναι κάτι που το έχουμε κάνει πάρα πολλές φορές. Όταν ξεκινήσαμε στην αυτοκινητοβιομηχανία, μπορούσαμε να κάνουμε πολύ λιγότερα πράγματα. Ήμασταν τότε 2 άτομα, από αυτά μπορούμε να κάνουμε σήμερα. Το να μεταφέρουμε αυτά, να μάθουμε ό,τι χρειάζεται και να πάμε σε ένα καινούριο τομέα είναι ξεκάθαρα κάτι που μπορούμε να το κάνουμε και δουλεύουμε προς αυτό το τομέα ήδη με κάποια εσωτερικά θέματα που τρέχουμε. Παρ' όλα αυτά, όταν δεν έχεις εμπειρία στο χώρο, είναι πολύ δύσκολο να κερδίσεις την εμπιστοσύνη, ακόμα και αν τους παρουσιάσεις μια τεχνική ιδέα που είναι άψογη από όλες τις πλευρές, να το πω έτσι. Είναι φυσιολογικό σε έναν βαθμό και το καταλαβαίνω. Δεν μπορούν να εμπιστευτούν κάποιον δηλαδή που δεν τον έχουν ξαναδεί. Αλλά για μας ήταν το σημαντικότερο πρόβλημα που είχαμε να αντιμετωπίσουμε, που θεωρώ ότι σιγά σιγά με τις πρώτες επιτυχίες θα αρχίσει λίγο να ξεπερνιέται. Σε αυτό το κομμάτι τώρα θεωρώ πολύ σημαντικές τις συνεργασίες. Συνεργασίες και με το ελληνικό οικοσύστημα που μπορούν ακριβώς να μας βοηθήσουν σε συνέργειες μεταξύ μας να βρούμε αυτό το κεφάλαιο εμπιστοσύνης για να κάνουμε το ξεκίνημα. Ίδια απάντηση, αλλά εγώ να σας την... Το δύσκολο είναι το validation. Ναι. Είναι να σε εμπιστεύει το τελικό integrator, το Prime, ή το πελάτη που έχει
satellite deployment capabilities. Σαν startup που είμαστε, βλέπουμε ότι η ιδέα, το concept που πουλάμε έχει μεγάλο traction. Σαν startup έχουμε μικρό TRL. Και τα κόστη της τεχνολογίας hardware σε integrated circuit, ψηφιακό ή αναλογικό, είναι μεγάλα. Οι καινούριες τεχνολογίες κινούνται σε επίπεδα 2 νανόμετρα wafer level cost 800 εκατομμύρια. Μια μεσαία τεχνολογία που είναι οριακά για να φτάσει σε υψηλή performance είναι 80 εκατομμύρια development cycle για ένα SoC chip. 28 νανόμετρα, 22 νανόμετρα, τέτοιες τεχνολογία. Τότε έχει μεγάλο κόστο. Και αν έχεις ένα doubting, κάποιο που δεν είναι 100% σίγουρο που θα είναι επιτυχία, είναι πολύ δύσκολο να κάνεις engage με ένα πελάτη. Τότε αυτό είναι το μεγαλύτερο, πιο δύσκολο, πέρα από το τεχνικό, radiation hardening, να δουλεύει καλά στο space. Αυτά είναι οι διαδικασίες που 1, 2, 3 iterations λύνονται, όπως όλα τα engineering problems. Το θέμα είναι το trust του πελάτη και το πρώτο βήμα. Μια φορά στην Ιταλία λέμε όταν βρέκει πάντα on the wet, στο βρεγμένο. Τότε το πρώτο βήμα είναι το πιο δύσκολο, αυτό βλέπουμε σαν εμπειρία. Για να μην γλιστρήσει κανένας. Και να πω κάτι, στο περιβάλλον που υπάρχει στην Ελλάδα, γιατί αναφέρθηκε, είναι δυνατό. Το SABIC τώρα έχει 32 members και υπάρχει πολύ βασική τεχνολογία που μεγαλώνει στην Ελλάδα και δεν είναι ακόμα εμφανίσιμα. Άρα είναι πολύ σημαντική, όπως ηλεκτρονική, τηλεπικοινωνίες, κεραίες και downstream και midstream. Πολλή κίνηση και το μέλλον θα είναι καλό. Και ορμόμενος από αυτό, κυρία Πανοπούλου, να ρωτήσω το εξής, επειδή το συζητήσαμε κιόλας. Είναι αρκετά μεγάλο αυτό το οικοσύστημα για να προσελκύσει καταρχάς επιστήμονες. Για να μείνουν αυτοί οι επιστήμονες και να μην φεύγουν στο τέλος του χρόνου όταν έχουν το δικαίωμα να μην ανανεώσουν το συμβόλαιο. Και το σπουδαιότερο απ' όλα για πολλά νέα παιδιά που θα μας ακούσουν, εάν είναι ελκυστικός αυτός ο χώρος για να τον ακολουθήσουν και να μην ξενιτευτούν μένοντας στην Ελλάδα. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Θα την ξεκινήσω από προσωπική εμπειρία και θα την κάνω λίγο μετά extrapolate σε μια γενίκευση, τουλάχιστον κατά την άποψή μου. Εγώ το 6 μετά το Μετσόβιο έφυγα από την Ελλάδα για να ασχοληθώ με διαστημική τεχνολογία, γιατί δεν υπήρχαν τότε ούτε το οικοσύστημα, ούτε το περιβάλλον, ούτε το background στην Ελλάδα να ασχοληθεί κάποιος νέος, όχι με έρευνα, αλλά με εφαρμοσμένη διαστημική τεχνολογία, με κατασκευή δορυφόρων. Δεν υπήρχε κάτι. 12 χρόνια μετά γύρισα. Ξεκινήσαμε να είμαστε μέρος μεγάλων ευρωπαϊκών αποστολών, όπως η αποστολή Πλάτο, τώρα η αποστολή Λίζα και άλλες αποστολές. Και εκπαιδεύουμε εδώ τους μηχανικούς μας για να είναι μέρος αυτών των αποστολών και να παράγουν έργο στην Ελλάδα για τους μεγάλους primes μεν, αλλά έργο για αποστολές που είναι ορόσημα για την ευρωπαϊκή διαστημική ιστορία. Άρα θεωρώ κάτι τέτοιο που είναι πράξη, έτσι δεν είναι υπόσχεση, είναι κάτι ήδη πολύ ελκυστικό για κάποιους νέους που θέλουν να εργαστούν στον τομέα του διαστήματος από την Ελλάδα. Υπάρχουν παράλληλα πια, όπως αναφέρθηκε και σωστά, και έχει ήδη αναπτυχθεί ένα ελληνικό διαστημικό οικοσύστημα, οπότε υπάρχει πρόοδος τα τελευταία 20 χρόνια. Απ' την άλλη, είναι θεωρώ πολύ σημαντικό να γίνει μία ευθυγράμμιση της στρατηγικής της Ελλάδας με την ευθυγράμμιση της Ευρώπης και την ευθυγράμμιση και με ευθυγράμμιση των τεχνολογιών με τις ανάγκες των Ευρωπαίων primes. Είναι πολύ σημαντικό, θεωρώ, για όλες τις εταιρείες να ξέρουν το ότι χρειάζεται, υπάρχει αυτό το gap ευρωπαϊκός, ότι οι μεγάλοι primes χρειάζονται αυτές και αυτές και αυτές τις τεχνολογίες για την επόμενη γενιά των δορυφόρων και μαζί πάμε να τα αναπτύξουμε και να το κάνουμε defend, γιατί πρέπει αυτό το πράγμα να χρηματοδοτηθεί και να γίνει
σε χώρες και πιο μικρές όπως η Ελλάδα. Και αντίστοιχα, η εθνική πολιτική και στρατηγική μετά με την υλοποίηση να είναι και αυτή σύμμαχος και να είναι ουσιαστικά top-down όλο αυτό, ότι χρειαζόμαστε μέσα στον επόμενο ορίζοντα των 5-6 ετών να έχουμε αναπτύξει αυτές και αυτές τεχνολογίες συγκεκριμένες, όχι τα πάντα, όπως αναφέρεται σωστά, δεν είμαστε ούτε Γερμανία, ούτε Γαλλία και ούτε νομίζω θα γίνουμε σύντομα. Η χρηματοδότηση δεν είναι άπειρη, άρα ας συγκεντρωθούμε σε κάποιες συγκεκριμένες τεχνολογίες που μπορούμε να αναπτύξουμε, που ξέρουμε ότι χρειάζονται οι primes και πάμε έτσι ως χώρα να τοποθετηθούμε σωστά στον Ευρωπαϊκό Διαστημικό Χάρτη με συγκεκριμένες τεχνολογίες που όντως είναι, όπως είπα και πριν, made in Greece. Με τον χρόνο μας πιέζει, θα ξεκινήσω μια τελευταία ερώτηση, ξεκινώντας από εσάς, κυρία Χαραλαμποπούλου, σαν μια εταιρεία με τη μακρότερη εμπειρία στο χώρο ή μια από τις εταιρείες με τη μακρότερη εμπειρία, πώς θα βλέπετε την Ελλάδα, τη θέση της Ελλάδας στο διαστημικό χώρο σε 10 χρόνια από σήμερα? Ποιες θα είναι οι αναδυόμενες τεχνολογίες τις οποίες θα πρέπει να ακολουθήσουμε, αλλά κυρίως ποιος θα πρέπει να είναι ένας στόχος για να υπάρχει κάποιο όραμα για 10 χρόνια από σήμερα? Πιστεύω ότι λόγω και της γεωπολιτικής θέσης της χώρας, αλλά και του πληθυσμού της χώρας και του level των επιστημόνων της χώρας, και βλέποντας προς ποιες κατευθύνσεις πηγαίνει η αγορά στην Ευρώπη, τα sectors τα οποία επενδύονται περισσότερα χρήματα για space technologies είναι το sector του defense, το sector του security, το sector του agriculture, το sector του new infrastructure που συνάδει με το rebuild Ukraine, το rebuild Gaza κτλ. Οπότε πιστεύω ότι εστιάζοντας στη δυναμική των εταιριών και των εκπαιδευτικών ιδρυμάτων της χώρας στο κομμάτι του software development και των embedded systems σε chips, τα οποία μπορούν να είναι component σε αυτούς τους οριζόντιους χώρους που θα έχουν χρήματα την επόμενη δεκαετία, μπορούμε να στοχοποιήσουμε και να πάμε θετικά πιο κάτω. Συμπληρώνοντας αυτό, πηγαίνοντας στη λογική του ότι η Ευρώπη πρέπει να είναι ανταγωνιστική με την Αμερική, το επόμενο κομμάτι είναι το PNT, Position Navigation Time, που σχετίζεται με τα unmanned vehicles σε όλα τα sector που προανέφερα, δηλαδή defense, security, agriculture, transport. Μπορεί σε 10 χρόνια να πρέπει να σχεδιάσουμε το τρένο του μέλλοντος. Μπορούμε να έχουμε ένα κομμάτι στο σχεδιασμό μέσω PNT technologies αυτό. Άρα πιστεύω ότι πρέπει να χτίσουμε σε τέτοια component, τα οποία να δημιουργήσουν κάθετα pillars που θα συνάδουν με τις αγορές που έχουν χρήματα. Κύριε Ματιάκη, ενός λεπτού απάντηση. Ο χρόνος για το πιέζει αρκετά, οπότε θα κοιτάξω να είμαι σύντομος. Και εγώ θα τόνιζα ότι σαν κατεύθυνση τουλάχιστον το software defined space, δηλαδή αρχίζει να μπαίνει όλο και μεγαλύτερη υπολογιστική ισχύ στους δορυφόρους, να αποκτάνε όλο και περισσότερες λειτουργίες και να αυξάνεται συνεχώς το μερίδιο ανάμεσα του software έναντι του hardware, ας πούμε, των δορυφόρων. Νομίζω αυτή είναι μια κατεύθυνση στην οποία πρέπει να επενδύσουμε, γιατί μπορούμε και σαν χώρα στον τομέα να επενδύσουμε. Πιστεύω ότι και εσείς συμφωνείτε, αλλά παρόλα αυτά η απάντηση του ενός λεπτού. Το space είναι exploration και επικοινωνία. Τότε είναι αυτό που ελπίζω και για την Ελλάδα είναι να δημιουργεί ένα οικοσύστημα που μπορεί να πραγματοποιήσει μόνο μέσα στην Ελλάδα ένα commercial, όχι δημόσιο development, που θα δημιουργεί ανάπτυξη περισσότερη. Υπάρχει βάση, υπάρχει το talent στην Ελλάδα, ακόμα δεν υπάρχει το θέμα που είμαστε λίγοι για να κάνουμε αυτό που χρειάζεται να γίνει. Σε αντίθεση με την Ιταλία, με την Γαλλία, με την Γερμανία που ψάχνουν κόσμο, στην Ελλάδα τα έχουμε. Έχουμε μια καλή βάση για να κάνουμε το ramp-up σε commercial επίπεδο. Αυτό ελπίζω σε 10 χρόνια να έχει γίνει.
Ο χρόνος δυστυχώς έχει τελειώσει. Η συζήτηση βέβαια θα μπορούσε να συνεχιστεί, όπως καταλαβαίνετε, για πολλή ώρα ακόμη. Παρ' όλα αυτά, να σας ευχαριστήσω που μας ακούσατε, να ευχαριστήσω όλους τους ομιλητές. Πραγματικά νομίζω ότι βγήκε κάτι από μια εμπειρία 4 εταιρείων από διαφορετικούς τομείς.